Πώς είναι δυνατόν ένα απλό, ένα ταπεινό ξύλινο μπολ να αλλάξει τη ζωή μιας ολόκληρης οικογένειας. Σε αυτήν εδώ την ανάλυση θα βουτήξουμε στο αριστούργημα του Λέοντος Τολστόη, ο παππούς και το εγγονάκι. Θα δούμε από κοντά τους χαρακτήρες του, θα ψάξουμε το αιώνιο μήνυμά του και θα ανακαλύψουμε μαζί πώς μια φαινομενικά τόσο απλή ιστορία κρύβει μέσα της αλήθειες για όλους μας. Και όλα ξεκινούν από εδώ, από ένα αντικείμενο, μια ξύλινη γαβάθα. Πριν καν μπούμε στην ιστορία, αυτό το απλό σκεύος γίνεται ο πρωταγωνιστής. Είναι το αντικείμενο που θα γίνει το σύμβολο της περιφρόνησης, αλλά στο τέλος και της αφύπνισης. Γίνεται ο σιωπηλός μάρτυρας μιας σκληρότητας, αλλά και αυτό που θα φέρει τη λύτρωση. Λοιπόν, η πορεία της ανάλυσης μας θα έχει 5 βασικές τάσεις. Ξεκινάμε με τη φιγούρα του απομονωμένου παππού και μετά περνάμε στις πράξεις των σκληρών γονιών. Στη συνέχεια, θα δούμε πώς ένα αθώο παιδί γίνεται ο απρόσμενος καταλύτης που μας οδηγεί στη μεγάλη στιγμή της αλήθειας και τέλος, στο διαχρονικό μήνυμα που μας αφήνει αυτή η απίστευτη ιστορία. Η ιστορία, λοιπόν, χτίζεται γύρω από τον μπαμπού. Η κατάστασή του είναι ο συναισθηματικός πυρήνας όλης της αφήγησης. Ο Τολστόη μας τον παρουσιάζει σε μια κατάσταση απόλυτης, μα απόλυτης αδυναμίας. Η περιγραφή είναι σχεδόν νομή, θα έλεγα, αλλά τρομερά δυνατή. Ο Τολστόη δεν μας αφήνει κανένα περιθώριο. Ο παππούς δεν είναι απλώς ένας ηλικιωμένος άνθρωπος. Είναι ανήπορος, εξαρτάται πλήρως από την οικογένειά του για να ζήσει. Και αυτή η σωματική του κατάσταση είναι που τον κάνει τόσο ευάλωτο στην αδιαφορία και τελικά στη σκληρότητά τους. Το πρώτο σημάδι της περιθωριοποίησης είναι ο χώρος. Τον διώχνουν από το τραπέζι. Του λένε να τρώει πάνω στη θερμάστρα. Ένα σημείο που υποτίθεται ότι δίνει ζεστασιά, εδώ γίνεται σύμβολο εξορίας. Τι τραγική ηρωνία. Αυτή η απομάκρυνση από το κέντρο της οικογενειακής ζωής, από το τραπέζι δηλαδή, είναι η πρώτη πράξη που δείχνει ότι τον έχουν ήδη διαγράψει. Και πώς αντιδρά ο παππούς σε όλο αυτό? Αυτή η φράση τα λέει όλα. Δεν φωνάζει, δεν παραπονιέται, ο αναστεναγμός του είναι η μόνη του αντίδραση. Είναι ο ήχος του σιωπηλού πόνου, της παραίτησης. Ίσως γιατί νιώθει πια ότι είναι βάρος και απλώς αποδέχεται τη μοίρα του. Ας αφήσουμε όμως για λίγο τον παππού και ας στρέψουμε την προσοχή μας στους δράστες. Στον γιο και την ύφη του παππού, στους γονείς του Μίσα. Η δική του συμπεριφορά είναι αυτή που οδηγεί την ιστορία στην κρίση. Και ξέρετε, συνήθως μια μεγάλη αλλαγή ξεκινά από κάτι μικρό. Ένα τυχαίο, καθημερινό ατύχημα γίνεται η αφορμή για να φτάσει η σκληρότητα στο αποκορύφωμά της. Το σπάσιμο του πιάτου δεν το βλέπουν με κατανόηση. Όχι, το βλέπουν σαν έγκλημα που πρέπει να τιμωρηθεί. Είναι η στιγμή που η ασέβεια γίνεται πια ανοιχτή ταπείνωση. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πολύ ενδιαφέροντα, από ψυχολογική άποψη. Γιατί έχουμε 2 ρόλους. Από τη μία, η νύφη. Είναι αυτή που παίρνει την πρωτοβουλία. Αυτή τον μαλώνει, αυτή προτείνει την ξύλινη γαβάθα. Από την άλλη όμως, ο γιος δεν είναι αθώος. Καθόλου. Η σιωπή του είναι συνένεση. Η παθητικότητά του τον κάνει το ίδιο, αν όχι και περισσότερο, υπεύθυνο για την κακοποίηση του ίδιου του πατέρα. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο κεντρικό μας σύμβολο. Η ξύλινη γαβάθα δεν είναι απλώς ένα πλακτικό σκεύος για να μη σπάει. Είναι ένα αντικείμενο που φωνάζει υποτίμηση. Είναι σαν να του λένε «Δεν αξίζεις πια ούτε καν ένα πύλινο πιάτο». Είναι η χειροπιαστή απόδειξη ότι του έχουν πάρει την αξιοπρέπειά του. Και εκεί που όλα μοιάζουν χαμένα, μέσα σε αυτό το σκοτεινό περιβάλλον, εμφανίζεται ένας παράγοντας που θα τα αλλάξει όλα. Το μικρό παιδί, ο Μίσα. Οι αθώες του πράξεις θα γίνουν ο καθρέφτης για τους γονείς του. Το πιο αδύναμο μέλος της οικογένειας ετοιμάζεται να φέρει τα πάνω κάτω. Η σκηνή είναι τόσο ήρεμη, τόσο καθημερινή. Ένα παιδάκι παίζει στο πάτωμα. Οι γονείς το κοιτούν με περιέργεια, χωρίς να φαντάζονται ούτε για μια στιγμή ότι αυτό το παιχνίδι θα γκρεμίσει τον κόσμο τους. Ο Τολστόη χτίζει την ένταση με έναν μαγικό τρόπο, χρησιμοποιώντας την ηρεμία πριν από την καταιγίδα. Και πάμε τώρα στην κορύφωση της ιστορίας, στη στιγμή που μια απλή κουβέντα θα σπάσει την αδιαφορία των γονιών και θα τους φέρει πρόσωπο με πρόσωπο με τη δική τους σκληρότητα. Η ερώτηση του πατέρα είναι τόσο απλή, τόσο φυσιολογική. Μια ερώτηση γεμάτη περιέργεια, τίποτα παραπάνω. Δεν έχει ιδέα τι βόμβα πρόκειται να σκάσει με την απάντηση που θα πάρει. Είναι η σπίθα που θα ανάψει τη φωτιά. Και εδώ είναι όλη η ιστορία. Η απάντηση του Μίσα είναι η καρδιά του διηγήματος. Προσέξτε, το παιδί δεν κάνει κριτική, δεν ηθικολογεί,
απλώς μιμείται, αντιγράφει αυτό που βλέπει και το προβάλλει στο μέλλον των ίδιων του των γονιών. Με την απόλυτη αθωότητά του, τους δείχνει τον κόσμο που οι ίδιοι φτιάχνουν. Η αντίδραση, άμεση, καταλυτική, το βλέμμα που ανταλλάσσουν τα λέει όλα. Και τα δάκρυα δεν είναι από λύπη, είναι από ντροπή. Είναι η στιγμή που συνειδητοποιούν τι έχουν κάνει βλέποντας τον εαυτό τους μέσα από τα μάτια του παιδιού τους. Καταλαβαίνουν ότι δεν έκαναν κακό μόνο στον γέροντα, αλλά και στο δικό τους μέλλον. Κοιτάξτε τη διαφορά. Η αλλαγή είναι απόλυτη. Είναι η μέρα με τη νύχτα. Ο παππούς επιστρέφει στο τραπέζι, εκεί που ανήκει. Η ξύλινη γαβάθα εξαφανίζεται. Η φροντίδα παίρνει τη θέση της παραμέλησης. Η αλλαγή δεν είναι σταδιακή. Είναι μια άμεση αποκατάσταση της τάξης και, πάνω απ' όλα, της ανθρωπιάς. Ολοκληρώνοντας, είναι σημαντικό να δούμε γιατί αυτή η τόσο μικρή ιστορία έχει τόσο τεράστια δύναμη. Ο Τολστόι εδώ δεν γράφει απλώς μια ιστορία. Γράφει μια παραβολή. Ένα μάθημα που δεν έχει χρόνο, δεν έχει σύνορα. Βλέπετε, η ιστορία έχει όλα τα χαρακτηριστικά. Η γλώσσα είναι απλή, σχεδόν παιδική, η πλοκή τρέχει, δεν ξέρουμε πού γίνεται, δεν ξέρουμε πότε, γιατί θα μπορούσε να συμβαίνει οπουδήποτε και οποτεδήποτε. Και φυσικά στο τέλος μένει ένα πεντακάθαρο ηθικό δίδαγμα. Και ποιο είναι αυτό το δίδαγμα? Είναι η ιδέα του κύκλου της ζωής. Οι γονείς βλέπουν στον παππού το δικό τους μέλλον. Καταλαβαίνουν ότι η συμπεριφορά που διδάσκουν στο παιδί τους είναι αυτή ακριβώς που θα εισπράξουν και οι ίδιοι όταν βρεθούν στην ίδια θέση. Είναι ένας παγκόσμιος νόμος. Ό,τι δίνεις, παίρνεις. Και κλείνουμε με μια σκέψη. Ο Μίσα τελικά προσπάθησε να διδάξει κάτι ή απλώς αντέγραφε? Ίσως η απάντηση να μην έχει και τόση σημασία. Γιατί το αποτέλεσμα ήταν το ίδιο. Η αθωότητα ενός παιδιού που απλώς μιμήθηκε τον κόσμο των μεγάλων, κατάφερε να τους διδάξει το πιο σημαντικό μάθημα, το μάθημα της ανθρωπιάς. Και εκεί ακριβώς κρύβεται όλη η μεγαλοφυΐα του Τολστόι.